Τι είχαμε πει λοιπόν στην εισαγωγή αυτής της σειράς των μαθημάτων? Είχαμε αναφέρει ότι η ανάλυση της ψυχής στους στοικούς φιλοσόφους θα μας επιτρέψει αφενός να αντιληφθούμε τον τρόπο με τον οποίο συγκροτήθηκε η σημαντική για αυτούς έννοια του λόγου, αλλά και αφετέρου να εμβαθύνουμε στην κατανόηση της φύσης αυτού του λόγου. Όπως αναλύσαμε στα προηγούμενα μαθήματά μας, για να κάνουμε και μία σύντομη ανασκόπηση, στον Αριστοτέλη για πρώτη φορά στην ιστορία της φιλοσοφίας η ψυχή θεωρήθηκε ως τι? Ως τόδε τι. Εξατομικεύεται, όπως θυμάστε, ενώ ταυτοχρόνως θεωρείται φθαρτή, εφόσον είναι σύνθετη από είδος και ύλη. Αυτή η φιλοσοφική τοποθέτηση του Αριστοτέλους για την εξατομίκευση και την θνητότητα της ψυχής είχε πολύ σημαντικές συνέπειες, όπως θυμάστε, για την περαιτέρω εξέλιξη της φιλοσοφίας. Γιατί προετοίμασε το έδαφος για την ανάδειξη της ατομικότητας, καθώς και της ανθρώπινης, όπως θυμάστε, συνείδησης στην στοική φιλοσοφία. Πράγματι αυτή η εξατομίκευση της ψυχής λαμβάνει ριζικό χαρακτήρα στους στοικούς φιλοσόφους, οι οποίοι προσδίδουν για πρώτη φορά στην ιστορία της φιλοσοφίας θετικό νόημα στην ατομικότητα, καθώς και στην πολύχρωμη ποικιλία όχι μόνο των ειδών, όπως ο Αριστοτέλης, αλλά και των επιμέρους όντων, του ατόμου δηλαδή. Με τους στοικούς έχουμε την αυγή του ατομικισμού που ξέρουμε μέχρι και σήμερα. Ο μόνος, το άτομο, το μοναχικό άτομο που χάνεται στους δρόμους της οικουμένης πλέον. Θα τα πούμε σε λίγο αυτά. Σε αυτό το πλαίσιο οι στοικοί φιλόσοφοι έφτασαν να αποτιμούν την ανθρώπινη προσωπικότητα σύμφωνα με τα ατομικά χαρακτηριστικά της και αναζητούσαν να την θεμελιώσουν φιλοσοφικά. Όπως είχαμε πει, οι στοικοί ανακαλύπτουν για πρώτη φορά την συνείδηση, η οποία συνείδηση, όπως είπαμε και πέρυσι, που λαμβάνει, που κορυφώνεται στον Ιερό Αυγουστίνο. Έτσι, ο Αυγουστίνος, όπως είχαμε πει και είπα και στη διάλεξή μου της Δευτέρας, θεωρείται ο πρώτος μοντέρνος άνθρωπος. Γιατί μοντέρνος? Γιατί έφερε μετά τους στοικούς και πάλι στο προσκήνιο, μέσω των εξομολογήσεων του, έφερε στο προσκήνιο την συνείδηση, το εγώ του ανθρώπου. Το εγώ του ανθρώπου σε βάθος πλέον, έτσι. Επομένως οι στοικοί ανακαλύπτουν για πρώτη φορά τη συνείδηση ως ένα συνειδένε, ως μια παράλληλη επίγνωση του ανθρώπου αναφορικά με την προσωπική ψυχική του στάση μέσα στον ηθικό αγώνα, επίγνωση που συνοδεύει τη γνώση των εξωτερικών δεδομένων. Το βίωμα της ηθικής συνείδησης οθεί στην ανάπτυξη της έννοιας της συνείδησης γενικά. Είναι άλλωστε ενδεικτικό ότι ο όρος συνείδησης προέρχεται σύμφωνα με το Διογέννη Λαέρτιο από τους στοικούς φιλοσόφους και πιο συγκεκριμένα από τον κομικό Μένανδρο στη φράση «άπασιν ημίν η συνείδησης Θεός», δηλαδή για όλους μας η συνείδηση είναι Θεός. Αυτό μας το λέει στο 7ο βιβλίο του ο Διογέννης Λαέρτιος στην παράγραφο 85 και ο Μένανδρος στο απόσπασμα 654. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν η στοική διάνοια παραπέμπει τώρα σαφέστερα στη συνείδηση και στο συνακόλουθο συνειδένε που αναδεικνύει τον άνθρωπο, όπως είχαμε πει, ως τι? Ως θεατή του εαυτού του. Όπως χαρακτηριστικά μας λέει ο Επίκτητος, των δάνθρωπων
θεατήν εισήγαγε αυτούτε και έργων τον αυτού και ου μόνον θεατήν, αλλά και εξηγητήν αυτόν. Ο άνθρωπος, αποδίδω, εισήγαγε τον άνθρωπο ως θεατή του εαυτού του και των έργων του και όχι απλώς ως θεατή, αλλά και εξηγητή τους. Αυτά μας τα λέει στο πρώτο βιβλίο των διατριβών του, στο έκτο βιβλίο, στίχοι 19-20. Έτσι οι Στοικοί, με τη στροφή τους προς την κατεύθυνση της ατομικότητας και της προσωπικότητας, μέσω του συνηβαίνε ως θέαση και εξήγηση του εαυτού, συνέβαλαν αποφασιστικά στη γένεση της έννοιας του εγώ. Ο ιδρυτής της στοικής φιλοσοφίας τώρα ποιος ήταν? Ήταν ο Κύπριος φιλόσοφος Ζήνων ο Κητιεύς, ο οποίος έθεσε τα θεμέλια ενός φιλοσοφικού ρεύματος που κυριάρχησε στον ελληνικό πρώτα και ύστερα στον ελληνορωμαϊκό κόσμο για 600 ολόκληρα χρόνια. Η παρουσία των αρχών που χάραξε ο Ζήνων είναι περισσότερο ή λιγότερο εμφανής, οπωσδήποτε όμως καθοριστική για όλη τη μακρά περίοδο της ζωής της Στοάς. Με κέντρο την Αθήνα πρώτα, η αρχαία Στοά μετακινείται ύστερα κατά τη μέση περίοδο προς τον ρωμαϊκό κόσμο και αρχίζει, χωρίς να αποβάλει τον ελληνικό της χαρακτήρα, να εκλατινίζεται για να φτάσει στην αυτοκρατορική εποχή να εκπροσωπείται πλέον από Ρωμαίους κατεξοχήν φιλοσόφους και στοχαστές, όπως παραδείγματος χάρη ο Κικέρον ή όπως ο Σενέκας, έτσι. Στη φιλοσοφία του Ζήνωνος λοιπόν προέχουσα θέση έχει η αρχή του λόγου, που απλώνεται και στα τρία μέρη του λόγου της φιλοσοφίας, που πρώτος αυτός διέκρινε στο έργο του περί λόγου. Το φυσικόν, αυτό που λέμε σήμερα φυσική φιλοσοφία, το ηθικόν, αυτό που λέμε σήμερα ηθική φιλοσοφία, και το λογικόν, αυτό που λέμε σήμερα λογική. Την άρρηκτη οργανική ενότητα αυτών των μερών και οι άλλοι, ο Ζήνων και οι άλλοι στοικοί, την παρομοίαζαν με ζώο, με ένα ζωντανό οργανισμό δηλαδή, του οποίου τα νεύρα και τα οστά αντιστοιχούν προς το λογιστικόν, τα σαρκοδέστερα μέρη προς το ηθικόν και η ψυχή προς το φυσικό. Μια εικόνα που χρησιμοποιούσε ο Ζήνων, πολύ γνωστή, που επιβίωσε μέχρι και τους νεοπλατωνικούς, προκειμένου να αναδείξει αυτή την άρρηκτη ενότητα των τριών μερών του λόγου της φιλοσοφίας, είναι αυτή του οού, του αυγού, του οποίου το κέλυφος είναι το λογικόν, το ασπράδι είναι το ηθικόν και τέλος ο κρόκος είναι το φυσικόν. Ποια είναι όμως η φύση της ψυχής σύμφωνα με το Ζήνωνα? Η ψυχή, μας λέει, είναι μία αισθητική αναθυμίασης, όπως τον Ηράκλειτο, ή ένα ένθερμο πνεύμα. Η αντίληψη του Ζήνωνος, αλλά και γενικότερα των στοικών φιλοσόφων, ότι η ψυχή είναι ένα ένθερμο πνεύμα, δηλαδή μια ένθερμη πνοή, από πού έλκει την καταγωγή της? Έλκει την καταγωγή της από τον Ιώνα φιλόσοφο Αναξημένη, που διατύπωσε για πρώτη φορά, χωρίς να το ξέρει ο ίδιος, όπως έχουμε αναφέρει στο αντίστοιχο βίντεο για αυτόν τον φιλόσοφο στο κανάλι μας, την αρχή μιας υλικής ψυχής. Με άλλα λόγια, το πνεύμα των στοικών τι είναι? Είναι ο αέρας του Αναξημένος. Στο ίδιο λοιπόν πνεύμα, ακριβώς με τον Αναξημένη, η ψυχή είναι, σύμφωνα με το Ζήνωνα, κάτι υλικό, κάτι που φθήρεται μαζί με την εκπήρωση του κόσμου. Πώς όμως οδηγήθηκαν οι στοικοί φιλόσοφοι στην σύλληψη
αυτής της υλικής ψυχής, μέσω φυσικά της ζωτικής λειτουργίας που επιτελεί ο άνθρωπος ως σώμα και που είναι πια η αναπνοή. Έτσι οι Στοικοί ονόμασαν αυτή τη ζωτική πνοή πνεύμα. Ο όρος πνεύμα, όπως έχω πει πολλές φορές, διατηρήθηκε στους επόμενους αιώνες. Ξεχάστηκε η υλική του προέλευση, με αποτέλεσμα ολόκληρη η δυτική φιλοσοφία να ενστερνιστεί έκτοτε αυτό τον όρο, για να δηλώσει αυτό που οι αρχαίοι Έλληνες ονόμαζαν νους. Έτσι, ενώ το πνεύμα στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία είναι ο υλικός αέρας, στη δυτική φιλοσοφία έλαβε τη σημασία αυτού που οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι ονόμαζαν άειλο νου. Δεν είναι τυχαίο ότι και εμείς εντασσόμαστε βέβαια σε αυτή τη δυτικότροπη παράδοση και μιλάμε για πνευματικό πολιτισμό. Έτσι σήμερα θεωρούμε αυτονόητο το να μιλάμε για πνευματικό πολιτισμό. Στην αρχαιότητα βεβαίως μιλούσαν για νοητικό πολιτισμό, πολιτισμό του νου. Καταλαβαίνετε λοιπόν εδώ πόσο απονοηματοδοτούνται οι έννοιες συν το χρόνο, έτσι. Και βλέπετε πως το πνεύμα από τους Στοικούς κυριάρχησε και αποκόπηκε από την υλική του βάση και έγινε ο νους. Αντικατέστησε τον όρο νου. Σήμερα όλοι μιλούν για το πνεύμα. Κανείς δεν μιλάει για το νου. Ή αν μιλήσει για το νου θα θεωρήσει περισσότερο τον εγκέφαλο, θα τον συνδέσει με τον εγκέφαλο. Έτσι. Βλέπετε πως η γλώσσα, η εξέλιξη αυτή, αν μπορούμε να την πούμε εξέλιξη, έφτασε εδώ. Η αντίληψη αυτή τώρα για το πνεύμα εντάσσεται πού? Εντάσσεται στη γενικότερη πεποίθηση των Στοικών φιλοσόφων ότι η φύση συνδέει και καθορίζει όλα τα πράγματα και με αυτή την έννοια λειτουργεί ως πνεύμα ή λόγος που διαπερνά τα πάντα, και ως εκ τούτου ο λόγος τι είναι ουσιαστικά? Είναι ο νοήμων ρυθμιστής του παντός. Παραθέτουμε κάποια χαρακτηριστικά χωρία των Στοικών φιλοσόφων. Τα προηγούμενα γεγονότα είναι αιτίες αυτών που τα ακολουθούν και με αυτόν τον τρόπο όλα τα πράγματα συνδέονται μεταξύ τους. Έτσι, λένε οι Στοικοί, δεν συμβαίνει στον κόσμο τίποτε που να μην έχει κάτι άλλο ως απόλυτη συνέπειά του και να μην συνάπτεται με αυτό ως αιτία του. Οτιδήποτε συμβαίνει ακολουθείται από κάτι άλλο που εξαρτάται αναγκαία από αυτό ως αίτιό του. Επίσης σε ένα άλλο χωρίο διαβάζουμε ότι αν μπορούσε να υπάρξει ένας άνθρωπος που να διακρίνει το σύνδεσμο όλων αυτών των αιτίων, η μαρμένη, έτσι από εδώ, τίποτε δεν θα μπορούσε ποτέ να τον εξαπατήσει. Γιατί όποιος συλλαμβάνει τις αιτίες των μελλοντικών γεγονότων, συλλαμβάνει κατά ανάγκην ό,τι πρόκειται να συμβεί. Το πέρασμα του χρόνου, λένε οι Στοικοί, είναι το ξετύλιγμα ενός, είναι σαν το ξετύλιγμα ενός σχοινού που δεν επιφέρει τίποτε καινούριο. Άρα, κατά τους Στοικούς ο χρόνος, όπως καταλαβαίνετε τι είναι, είναι μία διαρκής αέναη ανακύκληση. Έτσι. Και όπως βλέπουμε το ένα γεγονός είναι συνδεδεμένο, το ένα είναι αιτία, το άλλο αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα είναι αιτία του επομένου αποτελέσματος και ούτω καθεξής. Έτσι ώστε ποτέ να μην μπορεί να προκύψει μέσα από αυτό το σφιχτοδεμένο σκηνή με αυτούς τους κόμπους τίποτε καινούριο. Όπως αναδεικνύεται λοιπόν σε αυτά τα χωρία, οι Στοικοί φιλόσοφοι παρέμεναν αυστηρά προσιλωμένοι στην άποψη ότι οι προϋποθέσεις για κάθε τι που συμβαίνει είναι τέτοιες, ώστε αν θεωρηθούν δεδομένες, τίποτε άλλο δεν θα μπορούσε να συμβεί. Βλέπετε εδώ η μοίρα. Βλέπετε πόσο παρικμασμένη είναι στην ουσία της η Στοική φιλοσοφία. Το λέω πάντα. Σε σχέση βεβαίως
με την πλατωνική φιλοσοφία, η οποία έχει στον πυρήνα της το αιτία ελωμένου, Θεός ανέτειος. Ο άνθρωπος είναι ελεύθερος να επιλέξει και επομένως το μέλλον δεν είναι κάτι δεδομένο. Το μέλλον είναι κάτι που προκύπτει από την ίδια την ελευθερία του ανθρώπου. Οι Στοικοί ακριβώς, επειδή ζούσαν σε εποχές βαθύτατης σύψης και παρακμής, η φιλοσοφία τους αντανακλά αυτή τη σύψη ακριβώς της κοινωνίας στην οποία ζούσαν. Κρεμάστηκαν λοιπόν από την μοίρα, από την ημαρμένη, από την μυρολατρεία, με την ελπίδα ότι το αύριο θα είναι καλύτερο. Βλέπετε έτσι. Και βέβαια στην ακράδαντη πίστη ότι δεν φταίμε εμείς, φταίει η κακή μας μοίρα. Έτσι. Βλέπετε πως πάντοτε η οποιοδήποτε είδους μυρολατρεία είναι συνδεδεμένη με παρακμή. Έτσι. Με αυτή την έννοια λοιπόν όλα τα μελλοντικά συμβάντα, λένε οι Στοικοί, μπορούν θεωρητικά να προβλεφθούν και συχνά οι Στοικοί προσέφευγαν πού αλλού, όπως και εμείς σήμερα, στην αστρολογία και τη μαντική, για να αποδείξουν το κύρος της αιτιακής σχέσης. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν οι Στοικοί είναι οι πρώτοι φιλόσοφοι που υποστήριξαν συστηματικά τον νόμο της καθολικής αιτιοκρατίας, την οποία βάσισαν στην πρόταση ότι κάθε συμβάν πρέπει να έχει μια αιτία. Με άλλα λόγια, απέκλειαν από το σύστημά τους την τυχαιότητα, δεν τους συνέφερε, γιατί η τυχαιότητα για εκείνους τότε ήταν μαύρη, έτσι όπως καταλαβαίνουμε. Επομένως θέλανε να στηριχθούν. Η Στοική φιλοσοφία, με λίγα λόγια, για να μην πολυλογώ, είναι μια φιλοσοφία παρηγοριάς των άρρωστων. Ο ρόλος της ο βασικός μέχρι να βγει η ψυχή του, γιατί βγήκε η ψυχή και της αυτοκρατορίας και της αρχαίας Ελλάδας βέβαια, η οποία έσβηνε. Βλέπετε λοιπόν ότι όλες αυτές όλου αυτού του είδους οι φιλοσοφίες, αν πάρετε τις διατριβές του Επίκτητου, είναι μια σειρά παρηγορητικών λόγων. Αυτό όμως, κύριοι, δεν είναι φιλοσοφία, είναι κάτι άλλο. Έτσι. Αν θέλουμε να βρούμε μια καθαρή φιλοσοφία, θα πάμε στον Πλάτωνα. Αν θέλουμε να βρούμε ή και στους προσοκρατικούς, αν θέλουμε να βρούμε ένα κράμα φιλοσοφίας, λίγο επιστήμη, λίγο φιλοσοφία, θα πάμε στον Αριστοτέλη. Αν όμως θέλουμε να παρηγορηθούμε για τα συμβάντα τα οποία μας τυχαίνουν στη ζωή, τότε θα πάμε στους Στοικούς. Έτσι. Εδώ λοιπόν εντάσσεται και η θεωρία των Στοικών για τη Θεία Πρόνοια, την οποία υποστήριξαν στεναρά και στον Πλάτωνα βεβαίως υπάρχει Θεία Πρόνοια, αλλά με μια τελείως άλλη, όπως έχουμε πει, λογική, την οποία υποστήριξαν στεναρά και η οποία προϋποθέτει μια ικανότητα της φύσης να δημιουργεί αγαθά έργα. Με αυτή την έννοια οι Στοικοί πρέσβευαν ότι ο κόσμος μας είναι ο καλύτερος από όλους τους δυνατούς κόσμους. Από όσους κόσμους εν δυνάμει θα ήταν δυνατόν να δημιουργηθούν, με τον νόμο των πιθανοτήτων, αυτός εδώ ο δικός μας είναι ο καλύτερος. Τη θεωρία αυτή την πήρε ο Λάιμπνιτς αιώνες αργότερα, το 17ο αιώνα, και έγραψε τη Θεοδικία του με βάση αυτή τη λογική. Επίσης να πούμε ότι οι Στοικοί επηρέασαν σχεδόν το σύνολο των Στοικών φιλοσόφων, των δυτικών φιλοσόφων. Ένας άλλος βέβαια που επηρεάστηκε πάρα πολύ από τους Στοικούς είναι ο Σπινόζα, ο οποίος, όπως ξέρετε, όπως έχουμε ήδη πει κάνει στο παρελθόν, στα μαθήματά μας έδωσε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο σώμα, όπως ακριβώς και οι Στοικοί. Θεωρούν ότι η ψυχή είναι υλική. Δίνουν λοιπόν και οι Στοικοί το προβάδισμα όχι στην ψυχή που φεύγει, που είναι φθαρτή και αυτή και πεθαίνει, αλλά στο σώμα. Γι' αυτό άλλωστε και την ονόμασαν πνεύμα, όπως είπαμε και πριν. Έτσι, παρά τις φαινομενικές ατέλειες, η φύση, λένε οι Στοικοί, οργανώνει κάθε μέρος με τέτοιο τρόπο,
ώστε να υπάρχει αρμονία στο σύνολο. Τις ψυχολογικές και ηθικές επιπτώσεις αυτής της έννοιας τις επικαλείται συχνά ποιος? Ο τελευταίος αυτοκράτορας, ο τελευταίος των Στοικών που ήταν αυτοκράτορας, ο Μάρκος Αβρίλιος. Και φαίνεται να είναι γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι βρήκαν σημαντική ανακούφιση στην πεποίθηση ότι οτιδήποτε κι αν μέλεται να του συμβεί, έστω κι αν αυτό το μέλλον είναι το πιο μαύρο, η ζωή του συμβάλλει σε ένα μεγαλειώδες καθολικό σχήμα. Όπως αναφέρει χαρακτηριστικά ο Μάρκος Αβρίλιος, οτιδήποτε συμφέρει το σύνολο δεν μπορεί να βλάπτει το μέρος, γιατί το σύνολο δεν περιέχει τίποτε που να μην το συμφέρει. Όσο αναλογίζομαι ότι αποτελώ μέρος ενός τέτοιου συνόλου, θα είμαι απόλυτα ευχαριστημένος με οτιδήποτε συμβαίνει. Αυτά μας τα λέει στο μεγάλο έργο του, από τα τελευταία, τα «Εις εαυτόν», στο 10ο βιβλίο, παράγραφος 6. Και στο ίδιο έργο, σε άλλο χωρίο, αναφέρει τι? Οτιδήποτε αρμόζει σε σένα σύμπαν, αρμόζει και σε μένα. Βλέπετε εδώ, είχαν πλήρη συναίσθηση σαφή, συναίσθηση του ξινού λόγου, θα το πούμε και μετά, του Ηρακλήτιου ξινού λόγου, που συνδέει το μικρό κόσμο του ανθρώπου με το μάκρο κοσμικό σύμπαν. Τίποτε που είναι στην ώρα του για σένα, λέει ο Αβρίλιος, δεν είναι για μένα πρόωρο ή όψιμο. Η στοική τώρα αντίληψη για τη φύση αποτελεί μια προσπάθεια, όπως έχουμε ήδη πει, να δοθεί λογική εξήγηση σε όλα τα πράγματα, με βάση τη νοήμονα ενέργεια μιας μοναδικής οντότητας που έχει την ίδια έκταση με το σύμπαν. Με αυτή την έννοια, η ιστορία του σύμπαντος για τους στοικούς είναι ταυτόχρονα και η ιστορία ενός μεμονωμένου ανθρώπου. Μας θυμίζει και λίγο Πρόκλου αυτό. Μικρός κόσμος ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος είναι ένα μικρό σύμπαν. Εφόσον ο χαρακτήρας του κάθε ατόμου υπάγεται και αυτός στον γενικό αιτιακό νόμο. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν οι ικανότητες πρέσβευαν οι στοικοί, με τις οποίες γεννιέται ένας άνθρωπος, είναι το δώρο της ημαρμένης, δηλαδή της κοσμικής φύσης που διαμορφώνει κάθε ατομικό πράγμα. Έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτή η καθολική αιτιακή αρχή αποκτά συγκεκριμένη ταυτότητα σε κάθε συγκεκριμένο άνθρωπο. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, ως αδημιούργητη και άφθαρτη η φύση ή πνεύμα ή καθολικός λόγος ασκεί την ενέργειά της σε μια σειρά αιώνια επαναλαμβανόμενων κοσμικών κύκλων, αρχίζοντας και τελειώνοντας ως καθαρή φωτιά, το αΐζον πυρ του Ηρακλήτου είναι εδώ, έτσι. Κάθε κοσμικός κύκλος εκπληρώνει τους σκοπούς της ενεργητικής αρχής του. Σε κάθε κύκλο, λέει ο Στοικός, η φύση διαθέτει τον εαυτό της σε διάφορες μορφές, ζώα, φυτά και ορυκτά. Τι μας θυμίζει αυτό το «η φύση διαθέτει τον εαυτό της»? Deus sive natura του Σπινόζα, έτσι. Ο Θεός είναι φύση. Σε μια κατηγορία ζώων, στους ανθρώπους, συνεχίζουν, η φύση δίνει ένα μέρος της ουσίας της, του λογικού, σε ατελή αλλά τελειοποιήσιμη μορφή. Επειδή λοιπόν η φύση ως σύνολο είναι τέλειο λογικών, όλες οι ενέργειές της θα έπρεπε να αποτελούν υπόδειγμα για τα υπόλοιπα λογικά όντα. Ποιος είναι ο Θεός λοιπόν των Στοικών? Η φύση. Πού αλλού διαπιστώνουμε αυτή την ίδια αντίληψη? Μας το Σπινόζα. Έτσι, θα επαναλάβω. Deus sive natura. Η ψυχή, σύμφωνα με όλους τους στοικούς φιλοσόφους, αποτελείται από 8 μέρη. Είναι οκταμερής.
Πρώτον, το ηγεμονικόν, δηλαδή τον λόγο, που καθοδηγεί ολόκληρη την ψυχή. Αυτά τα έχω γράψει και στην περίληψή μου, μπορείτε να τα βλέπετε. Είναι δηλαδή η διευθύνουσα αρχή του το ηγεμονικόν, ο ηγεμόνας, έτσι. Και είναι, παρακαλώ, τοποθετημένο όπως και στον Αριστοτέλη στην καρδιά και όχι στον εγκέφαλο. Μετά τον Πλάτωνα, ο νους, το ηγεμονικόν, όπως θέλετε πέστε το, είναι πια στην καρδιά και όχι στο νου. Τις 5 αισθήσεις, οι 5 αισθήσεις θεωρούνται, προσέξτε, μέρος της ψυχής. Βλέπετε την άρρηκτη σύνδεση εδώ, σώματος και ψυχής. Πώς η ψυχή σωματοποιείται κατά κάποιο τρόπο, έτσι. Το φωνητικόν, δηλαδή τη γλωσσική έκφραση, και το σπερματικόν. Ο όρος σπερματικός λόγος, που χρησιμοποιήθηκε αργότερα στη χριστιανική φιλοσοφία, έλκει την καταγωγή της από τους Στοικούς ακριβώς. Όπως είπαμε και πέρυσι στα μαθήματά μας για το κακό, η χριστιανική φιλοσοφία εμπνεύστηκε, έχει πάρει πάρα πολλά στοιχεία από τον σπερματικό λόγο των Στοικών. Το σπερματικό λοιπόν, σύμφωνα με αυτούς, που συντελεί στη διαιώνιση του είδους, που αλλού, και την ανάπτυξη του σώματος. Το σπερματικό, το σπέρμα, θεωρούν οι Στοικοί, είναι ένα μέρος της ψυχής και ειδικότερα ένα κράμα που προέρχεται από όλα τα μέρη της. Καθώς μίγει έτσι το αρσενικό με το θηλυκό σπέρμα, το παιδί κληρονομεί τις ιδιότητές του από τους γονείς. Όλες οι δυνάμεις της ψυχής έχουν ως πρώτη αρχή κινήσεώς τους το ηγεμονικόν και έτσι εξαποστέλλονται από αυτό το ηγεμονικόν σαν από μια πηγή προς όλα τα μέρη του όλου. Βλέπετε εδώ ότι ουσιαστικά τι θεωρούν? Θεωρούν ότι η καρδιά, που είναι, όπως ξέρουμε, το κέντρο της ζωής, γίνεται στους Στοικούς κέντρο του λόγου, έτσι. Και από εκεί, βλέπετε, εξαποστέλλονται από την καρδιά. Μην ξεχνάμε ότι η καρδιά τι διώχνει το αίμα. Αποστέλει το αίμα προς όλα τα μέρη του όλου. Άρα οι Στοικοί τι είχαν κάνει ουσιαστικά? Είχαν μπερδέψει το σώμα με την ψυχή. Δεν μπορούσαν, αδυνατούσαν πια να συλλάβουν την άειλη φύση της ψυχής. Γιατί είχε προηγηθεί ο Αριστοτέλης, ο οποίος είχε κατακριμνήσει τον κόσμο των ιδεών. Βλέπετε σιγά σιγά πως με τους Στοικούς έρχεται και κάθεται και προσγειώνεται όλο αυτό το μεγαλείο που προηγείται και έρχεται και γίνεται σώμα. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι η σύγχρονη δυτική φιλοσοφία, όποια φιλοσοφία και να πάρετε από τους δυτικούς, για τους δυτικούς μιλάω πάντα, θα δείτε ότι είναι μια φιλοσοφία του σώματος. Είναι πάντοτε προσανατολισμένοι στο σώμα, γιατί εκεί έμειναν, δεν μπόρεσαν να πετάξουν. Πτεροφυΐα της ψυχής μετά τον Πλάτωνα δεν υπάρχει. Έτσι, η πτεροφυΐα έχει σβήνει μετά τον Πλάτωνα. Όμως αυτό που ισχύει για τον άνθρωπο, λένε οι Στοικοί, ισχύει πρώτα απ' όλα για τον κόσμο και των σπερματικών λόγων που περιέχει. Ανάμεσα λοιπόν στον άνθρωπο και στον κόσμο υπάρχει μια ομολογία, ομού λέγειν, μια κοινότητα δηλαδή λόγου, και είναι πάνω σε αυτή την κοινότητα που οι Στοικοί φιλόσοφοι στήριξαν την ηθική της Στοάς, καλώντας τους ανθρώπους να ζουν σύμφωνα με το λόγο, όπως χαρακτηριστικά έλεγαν, ομολογουμένος στη φύση ζήν. Ο λόγος αυτός υπάρχει μέσα μας, εφόσον είναι, όπως προαναφέραμε, το ηγεμονικό μέρος της ψυχής, είναι στην καρδιά μας, τα λέγαμε. Προσέξτε, αυτή η στροφή από το νου στην καρδιά, τι μας θυμίζει? Μας θυμίζει τη νεότερη φιλοσοφία, έτσι, που είναι μια καρδιακή φιλοσοφία, μια φιλοσοφία της καρδιάς.
Οι αρχαίοι Έλληνες, ο Πλάτων, είχε φιλοσοφία του νου, μην ξεχνάμε. Όχι ότι η καρδιά δεν έπαιζε σημαντικό ρόλο, έχουμε πει, το στρατηγείο της ψυχής, αλλά με τελείως διαφορετική έννοια. Αυτή η στροφή προς το σώμα και την καρδιά έλαβε πάρα πολύ μεγάλη έκταση. Αργότερα προετοίμασε και τη μεσαιωνική χριστιανική φιλοσοφία και βέβαια από εκεί πέρασε στην αναγέννηση και έφτασε μέχρι τις μέρες μας. Ενώ ταυτόχρονα λοιπόν ο λόγος, το ηγεμονικό μέρος της ψυχής, είναι αυτός που διέπει την τάξη ολόκληρου του κόσμου και του σύμπαντος. Με αυτή την έννοια λοιπόν είναι η συμφωνία, δηλαδή η ομολογία με το λόγο που κυβερνά ολόκληρη τη φύση. Με αυτή την έννοια είναι ακριβώς αυτή η ομολογία που συνιστά αυτό που ονόμαζαν έβριαν βίου, δηλαδή μία ευδαίμονα ροή βίου, εφόσον όσοι μάχονται το λόγο δυστυχούν, δηλαδή κακοδαιμονούν. Το να ζει κανείς σύμφωνα με το λόγο σημαίνει, σύμφωνα με τους Στοικούς, να ζει σύμφωνα με την αρετή. Και η αρετή που θεμελιώνεται στο λόγο είναι σύμφωνη με τον λόγο της κοσμικής τάξης. Σε αυτό το πλαίσιο οι Στοικοί, όπως καταλαβαίνουμε, ακολουθούν τι? Ακολουθούν την παράδοση που καθιέρωσε ο Ηράκλειτος, ο οποίος, όπως ξέρετε, πρώτος μίλησε για τον ξινών λόγων, το ξι με ύψιλον, των ξινών λόγων, δηλαδή για την άρρηκτη ενότητα του λόγου της ανθρώπινης ψυχής με τον λόγο της συμπαντικής ψυχής. Όπως ήδη έχουμε αναφέρει στο αντίστοιχο βίντεό μας για τον Ηράκλειτο, στο κανάλι μου, ο ξινός λόγος τι είναι? Ο ξινός λόγος είναι ο συνδετικός αρμός, ο συνδετικός κρίκος όλων των πραγμάτων και των ανθρώπων. Ο κοινός παράγοντας που διαπερνά και διέπει τα πάντα, καθώς και το κοινό μέτρον, η κοινή αναλογία η οποία συνδέει τον το μακροκοσμικό σύμπαν με τον μικροκοσμικό άνθρωπο. Όμως η αντίληψη των Στοικών για την αρετή διαμορφώνεται κυρίως υπό την επίδραση της αντίληψης του Πλάτωνος για τις αρετές με γνώμονα το αγαθόν. Η αρετή λοιπόν, σύμφωνα με τους Στοικούς, είναι το ίδιο το αγαθόν και διακρίνεται, όπως και στον Πλάτωνα, στην φρόνηση, ανδρεία, σοφροσύνη και δικαιοσύνη. Αντίθετες προς αυτές τις αρετές είναι, σύμφωνα με τους Στοικούς, η αφροσύνη, η ακολασία, η δειλία και η αδικία. Ωστόσο στους Στοικούς υπάρχει και μία τρίτη κατηγορία, τα λεγόμενα αδιάφορα, όπως είναι η ζωή και ο θάνατος, η δόξα και η αδοξία, η ειδονή και ο πλούτος, ο πόνος, ο πλούτος και η παινία, η υγεία και η νόσος. Η τελευταία αυτή κατηγορία, η κατηγορία των αδιαφόρων, μαρτυρεί και την διαφορετική στάση και την αντίληψή τους για την αρετή και το αγαθό από αυτήν του Πλάτωνος. Ενώ δηλαδή το αγαθόν, σύμφωνα με τον Πλάτωνα, όπως ξέρουμε, το επιλέγουμε, αιτία ελωμένου. Το επιλέγεις, Κύριε, το αγαθόν, σου λέει ο Πλάτων, ή αντίστοιχα επιλέγεις το κακό. Το επιλέγουμε λοιπόν το αγαθό, έστω κι αν πρόκειται να υποστούμε άλλες δεινές συνέπειες, όπως ο πόνος ή ο θάνατος, που δεν είναι πράγματα αδιάφορα, αλλά οδυνηρά. Εδώ να θυμηθούμε την έξοδο του Δεσμότη από το σπήλαιο, ο οποίος Δεσμότης όταν βγαίνει βασανίζεται, η οδός είναι πάρα πολύ δύσκολη. Από το να βρει τον τρόπο να καταλάβει, να συνειδητοποιήσει ότι τα χέρια του είναι ελεύθερα, να λύσει τα δεσμά του που πονάνε γιατί είναι υπό το βάρος της συνήθειας, έχει βολευτεί εκεί πέρα μέσα. Το να με ξεβολεύουν λοιπόν από το σπήλαιό μου, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ οδυνηρό.
Είναι όμως προϊόν επιλογής δικής μου. Επιλέγω λοιπόν το αγαθόν. Χαλεπά τα καλά, μας λέει στο συμπόσιο. Τα αγαθά είναι δύσκολα πράγματα. Μια παράδοση που, όπως έχω πει πολλές φορές, ξεκινάει από πού? Από τον Ησίωδο ήδη, ο οποίος στα έργα και η μέρη μας λέει τι? Ότι ανηφορικός ο δρόμος της αρετής, χαλεπός. Οι στοικοί, όχι, οι στοικοί θεωρούν κάτι άλλο. Για τους στοικούς το αγαθό είναι προϊόν της απάθειας του σοφού. Αυτή όμως η απάθεια με τη σειρά της δεν είναι όπως τον Πλάτωνα το προϊόν ενός συνειδητού και εκούσιου αποχωρισμού της ψυχής από το σώμα, δηλαδή μιας ενεργητικής άσκησης θανάτου. Αυτή είναι η σημασία της γνωστής μας πια μελέτης θανάτου που έχουμε αναλύσει πολλές φορές. Αλλά είναι το προϊόν τι πράγματος? Μιας παθητικής αποδοχής της πορείας των γεγονότων που ακολουθούν μια έλογη τάξη σύμφωνα με μια φυσική αναγκαιότητα. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι το προϊόν μιας παθητικής αποδοχής της πορείας των γεγονότων για τους στοικούς. Με άλλα λόγια τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε ότι ενώ για τον Πλάτωνα η αρετή κατακτάται, για τους στοικούς είναι κάτι το οποίο αποδεχόμαστε χωρίς αγώνα. Είναι κάτι στο οποίο οφείλουμε μάλιστα να υπακούσουμε. Δεν είναι άλλο από την έλογη τάξη, όπως έχω πει πολλές φορές, της αυτοκρατορίας, του Ιμπέριου. Βλέπετε εδώ πως, αν θέλετε, η στοική αντίληψη χρησιμεύσε, ήταν σχεδόν, μπορούμε να πούμε, η ιδεολογία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατής Ρώμης. Πως χρησιμεύσε με αυτή την προτροπή προς το να αποδεχόμαστε τα πάντα όπως είναι, επειδή πιστεύουμε στην έλογη τάξη των πραγμάτων, πως αυτό χρησιμεύσε πάρα πολύ ωραία στους αυτοκράτορες για να εδραιώσουν την αυτοκρατορία τους. Και πως βέβαια δεν είναι τυχαίο. Ποιος ήταν ο Σενέκας? Ο δάσκαλος του Νέρονα, πως ξέρετε, έτσι τα ξέρετε αυτά. Λοιπόν, άρα αυτά δεν είναι τυχαία. Βλέπετε, ήταν συμβουλή. Αν διαβάσουμε τον βίο τους, εκτός από τον Επίκτητο που ήταν δούλος, οι υπόλοιποι τι ήταν? Ήταν, αν θέλετε, άνθρωποι στην αυλή, που ανήκαν στην αυλή των βασιλέων. Καθόλου τυχαίο. Έτσι λοιπόν, ενώ στον Πλάτωνα η αρετή της φρονήσεως είναι μία κατεξοχήν διανοητική, όπως ξέρουμε αρετή, δεσπόζει φρόνησης στην μελέτη θανάτου, όπως ξέρουμε στο Φέδωνα, μέσω της ειλικρινούς διανοίας. Έχει προέχουσα θέση λοιπόν αυτή η αρετή του νου, η αρετή της Αθηνάς είναι η φρόνηση, έτσι. Στη μελέτη θανάτου λοιπόν, αντίθετα στους στοικούς φιλοσόφους, η αρετή της φρονήσεως αποβαίνει τι? Αποβαίνει, εκτός από θεωρητική αρετή, κυρίως πρακτική αρετή. Επαναλαμβάνω, πρακτική αρετή. Υπό αυτό το πρίσμα η φρόνησης καθορίζει τις τρεις άλλες αρετές, αφού όλες οι αρετές σύμφωνα με τους στοικούς είναι φρονήσεις, δηλαδή πρακτικές αρετές και όχι επιστήμες, δηλαδή θεωρητικές αρετές. Έτσι η δικαιοσύνη είναι φρόνησης σε όσα πρέπει να απονείμουμε. Έβλεπαν δηλαδή τη δικαιοσύνη, σε καμία περίπτωση δεν την έβλεπαν ως ιδιοπραγία ή οικειοπραγία, την έβλεπαν ως ένα είδος πρακτικής διανεμητικής δικαιοσύνης. Η σοφροσύνη σε όσα πρέπει να εκλέγουμε, και η ανδρεία, προσέξτε, σε όσα πρέπει να υπομένουμε. Πού είναι η ανορροή του Πλάτωνα? Όχι, απλώς αντιπαραβάλλω για να καταλάβετε
με τεράστια διαφορά. Ενώ στον Πλάτωνα λοιπόν η ανδρεία, όπως ξέρουμε, είναι άνω ροή και η οποία βοηθάει ακριβώς στην όλη πτεροφυΐα της ψυχής, εδώ δεν υπάρχει χώρος για πτεροφυΐα. Εδώ υπάρχει μόνο υπακοή, υπάρχει μόνο συμμόρφωση, έτσι. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν οι στοικοί, μεταθέτοντας το βάρος της αρετής στην φρόνηση, εξέρουν όχι μόνο την πρακτική της όψη, αλλά και τον εσωτερικό της χαρακτήρα, που μένει ανεπηρέαστος, απαθής από τα εξωτερικά συμβάντα. Την ορίζει ο στοικός σωστή, ως του ηγεμονικού της ψυχής διάθεση και δύναμη γεγεννημένη υπολόγου, δηλαδή ενδιάθετη ικανότητα και δύναμη πρακτική, η οποία προέρχεται από το λόγο. Η αρετή τώρα ως διάθεση της ψυχής, που βρίσκεται σε συμφωνία με τον εαυτό της σε όλο το βίο της, είναι λοιπόν μια συμπαγής, έλογη δύναμη που οδηγεί στην πράξη. Προσέξτε εδώ πως ο δυτικός ορθολογισμός έχει πάρει, τα έχει πάρει όλα σε αυτά που σας διάβασα. Ο ορθός λόγος, το ρες του Καρτεσίου δηλαδή, είναι εδώ μια συμπαγής έλογη δύναμη που οδηγεί στην πράξη. Και ως τέτοια ο ορθολογισμός των δυτικών είναι μια πρακτική, αν θέλετε, αρετή, μια πρακτική εφόσον οδηγεί πού, προέρχεται και οδηγεί πού, στο compute, στον υπολογισμό. Έτσι, συγγνώμη για την ξένη λέξη που είπα, αλλά το θεώρησα σωστό για να σας δώσω να καταλάβετε πως ο ορθός λόγος των στοικών, ο ορθός λόγος των δυτικών δεν έχει καμία σχέση με τη λογική του Πλάτωνα. Έτσι, με τον θείο λόγο του Πλάτωνα. Έχει σχέση με το computing. Έχει σχέση με την υπολογιστική, αν θέλετε, συλλογιστική, η οποία γεννά, όπως ξέρετε, και προέρχεται από το μαθηματικό λογισμό, τα μαθηματικά. Έτσι. Γι' αυτό και βλέπετε ότι σήμερα η φυσική είναι μαθηματική. Έτσι, πριν απ' όλα, μιλάμε για μαθηματική φυσική, δεν μιλάμε για, ας πούμε, για τη φυσική του Τινέου, σε καμία περίπτωση. Μιλάμε για μία μαθηματική καθαρά φυσική. Η φυσική του Τιμαίου βρίσκεται μεταξύ του κόσμου των ιδεών και ημών, καμία σχέση. Έτσι. Άλλωστε είναι γεωμετρική φυσική, μια φυσική της γεωμετρίας. Καμία σχέση με τη σημερινή μαθηματική φυσική. Οι στοικοί λοιπόν τι θεωρούν? Θεωρούν την αρετή ως διάθεση της ψυχής και που οδηγεί κυρίως στην πράξη. Έτσι ο στοικός σοφός δεν επιλέγει, όπως προανέφερα, την αρετή, αλλά αναγνωρίζει και ακολουθεί την έλογη φύση των εξωτερικών γεγονότων και με αυτή την έννοια δεν γίνεται ενάρετος, είναι ενάρετος. Προσέξτε τη στατικότητα που ενυπάρχει, έτσι, σε αυτή την έννοια. Δεν γίνεται ενάρετος όπως στον Πλάτωνα. Στον Πλάτωνα ένας άνθρωπος επιλέγει να γίνει ενάρετος. Δεν είναι ενδιάφετη κατάσταση. Υπό αυτό το πρίσμα τώρα της καλλιέργειας της πρακτικής αρετής, της φρονήσεως, συγκροτείται η στοική φιλοσοφία, η οποία νοείται ως τι, όπως θα ξέρετε ήδη, ως μια τέχνη του βίου, που δεν επιχειρεί να καταστήλει την πίεση του εξωτερικού κόσμου για να μας προστατεύσει από αυτήν, και με αυτή την έννοια, όπως έχω ήδη αναφέρει σε άλλα μαθήματα, δεν επιχειρεί να μας αποκόψει από τον κόσμο. Έτσι ο στοικός φιλόσοφος δεν περιφέρεται έξω από την κοινωνική ομάδα, δεν σωπαίνει μακριά από το επίπεδο των συζητήσεων, δεν φτιάχνει όπως ο Επίκουρος έναν προσωπικό κήπο για να απομονωθεί εκεί. Εάν η πορεία των εξωτερικών γεγονότων είναι έλογη, η αιτία της ανελευθερίας δεν μπορεί παρά να βρίσκεται μέσα μας, στον τρόπο με τον οποίο αποδεχόμαστε αυτόν τον έλογο
και αναγκαίο καθορισμό τους. Με αυτή την έννοια λοιπόν τα πάντα εξαρτώνται από τι? Από το εάν αναγνωρίζουμε ή όχι την έλογη φύση της φύσεως. Την έλογη φύση δηλαδή των πραγμάτων που μας περιβάλλουν. Αν δεν μπορούμε να έχουμε αυτή την αναγνώριση, τότε θα δημιουργηθεί τι? Θα δημιουργηθεί δυσαναλογία ανάμεσα σε αυτό που είμαστε από τη μια και στις φιλοδοξίες μας και τη θέλησή μας από την άλλη. Τότε θα εμφανιστούν τα πάθη, οι ταραχές, οι φόβοι, δηλαδή όλα όσα μας καθιστούν δυστυχισμένους και μας αφαιρούν την ελευθερία. Προσέξτε, η έννοια της ελευθερίας, το έχω πει πολλές φορές, θα το ξαναπώ, η έννοια της ελευθερίας εμφανίζεται όπου υπάρχουν δούλοι. Βλέπετε ότι στην πλατωνική φιλοσοφία δεν έχουμε παρά άπαξ μία φορά τη λέξη ελευθερία σε όλο το πλατωνικό έργο. Γιατί ακριβώς δεν υπήρχαν δούλοι. Από τη στιγμή όπου υπάρχουν δούλοι ως πράγμα το οποίο έγινε βέβαια στη Ρώμη, έτσι, και πολύ συχνά πλανόμενοι θεωρούμε και εμείς ότι είχαμε δουλεία με την έννοια που εννοούμε σήμερα. Όχι, ήταν κάτι άλλο. Αλλά και μάλιστα ενδεικτικό τούτου είναι ότι η ελευθερία αρχίζει και γίνεται στόχος από τους, φιλοσοφικός στόχος εννοώ, από τους στοικούς φιλοσόφους και μετά. Αν όμως λένε οι στοικοί, αντιθέτως μπορούμε να αναγνωρίσουμε την έλογη φύση των εξωτερικών γεγονότων, θα ζούμε μια ήρεμη και αρμονική ζωή. Υπάρχει μια στοική ρίση που εκφράζει με μεγάλη σαφήνεια την εσωτερική κατάσταση της ψυχής, την οποία κάποιος πρέπει να κατακτήσει. Να θέλουμε αυτό που συμβαίνει. Τρομακτικό, να θέλουμε αυτό που συμβαίνει. Μα πώς μπορεί να θέλουμε αυτό που συμβαίνει, όταν αυτό που συμβαίνει μπορεί να είναι τυραννικό, λέω εγώ. Έτσι. Σύμφωνα λοιπόν με όσα προαναφέραμε, η στοική ευδαιμονία και ελευθερία πώς επιτυγχάνονται? Επιτυγχάνονται μέσω της περιφρούρησης της εσωτερικής διάθεσης του ανθρώπου. Και είναι ακριβώς αυτή η περιφρούρηση που τον καθιστά σοφό. Όλα τα άλλα, η δόξα και η αφάνεια, ο πλούτος και η φτώχεια, η κοινωνική ελευθερία και η κοινωνική δουλεία του είναι αδιάφορα. Και αυτό επειδή κανένα από αυτά δεν έχει τη δύναμη να προσδιορίσει είτε θετικά είτε αρνητικά την εσωτερική διάθεση του ανθρώπου που τον καθιστά σοφό, ελεύθερο και ευδαίμονα. Με αυτήν την έννοια λοιπόν τίποτα δεν εμποδίζει ένα δούλο να παραμείνει δούλος και ταυτόχρονα να είναι σοφός, ελεύθερος και ευδαίμων. Ας θυμηθούμε για παράδειγμα έναν από τους μεγαλύτερους στοικούς φιλοσόφους, γνωστό σε όλους, τον Επίκτητο, που ήταν παιδί δούλων, δούλος και ο ίδιος, αλλά και σοφός ταυτόχρονα. Ένα πρόβλημα ωστόσο για τους στοικούς φιλοσόφους υπήρξε η ασυμβίβαστη και απόλυτη διάκριση όλων των ανθρώπων σε σπουδαίους σοφούς από τη μία και σε φαύλους μη σοφούς από την άλλη, που βρίσκονται σε πλάνη πράττοντας κακά, αφού η πρακτική ζωή αποδεικνύει ότι ανάμεσα σε αυτές τις δύο κατηγορίες ανθρώπων υπάρχουν ενδιάμεσες διαβαθμίσεις. Ο σοφός λοιπόν που ενσαρκώνει το πρότυπο της στοικής τέχνης του βίου, ασκώντας τις αρετές, πράττει πάντα με αγαθό τρόπο, ούτε εξαναγκάζεται από κανέναν, ούτε εξαναγκάζει κανέναν, ούτε εκβιάζει ούτε εκβιάζεται από κάποιον. Είναι ευδαίμων, καλότυχος, μακάριος και όλβιος, αληθινά φρόνιμος σε όλους τους τομείς, στον στρατηγικό, πολιτικό και οικονομικό. Μια παρικμασμένη μορφή του πλατωνικού φιλοσόφου άρχοντος της πολιτείας βλέπουμε εδώ. Άλλωστε είναι γνωστό ότι ο Ζήνων ο Κητιεύς, ο ιδρυτής, όπως σας είπα, ο Κύπριος
αυτός ιδρυτής του στοικισμού, έγραψε την πολιτεία, έγραψε μια δική του πολιτεία, στην οποία προσπαθεί να πλησιάσει, να μιμηθεί την πολιτεία του Πλάτωνος, έτσι. Το αντίθετο συμβαίνει με τους φαύλους, σύμφωνα με τους στοικούς. Ένα τέτοιο ιδανικό λοιπόν που συμπυκνώνεται στον στοικό σοφό, που η ψυχή του αφήνεται να καθοδηγηθεί από το ηγεμονικό της, που δεν πλανάται ποτέ όντας ελεύθερη. Η ελευθερία, επαναλαμβάνω, είναι το ύψιστο αγαθό για τον στοικό. Συγκροτεί τι? Συγκροτεί το φιλοσοφικό παράδειγμα μιας απόλυτης αυτάρκειας, που όμως αφήνει, και εδώ είναι το πρόβλημά της το μεγάλο, αφήνει ένα ακάλυπτο χάσμα σε σχέση με τον φαύλο και μη σοφό. Με άλλα λόγια, σύμφωνα με τους στοικούς υπάρχουν δύο άκρα. Από τη μία ο απόλυτα σοφός, από την άλλη ο απόλυτα φαύλος και μη σοφός. Μέσα από αυτή λοιπόν την οξία αντιπαράθεση ανάμεσα στο στοικό σοφό και στον φαύλο και μη σοφό, προκύπτει τι? Και προέρχεται, θα μπορούσαμε να πούμε, από η έλλειψη επικοινωνίας ανάμεσα στο λογικό και στο άλογο μέρος της ψυχής. Τι λείπει? Το θυμοειδές. Έτσι. Γι' αυτό και βλέπετε ότι από εδώ ξεκινάει ο διεισμός. Από εδώ ξεκινάει ο διχασμός που δίχασε γενιές και γενιές, αιώνες. Σώμα, ψυχή. Ψυχή, σώμα. Λόγος, άλογο. Βλέπετε δύο άκρα, τα οποία δεν υπάρχει περίπτωση να γεφυρωθούν. Άνοιξαν χάσματα λοιπόν, βλέπουμε, έτσι. Σε αυτό το σημείο λοιπόν η στοική ηθική βρίσκεται σε πλήρη αντίθεση με την πλατωνική βέβαια και την αριστοτελική ηθική, όπου το άλογο μέρος της, όπως ξέρουμε το μαύρο άλογο, όπως είδαμε στα μαθήματα, στο μάθημά μας στο Φέδρο, υποτάσσεται και ακολουθεί το λόγο. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν ο στοικός σοφός χαρακτηρίζεται, όπως προαναφέραμε, από τι? Από απάθεια, δηλαδή από πλήρη απουσία των παθών που ταλανίζουν, διακατέχουν τον φαύλο. Τι είναι τα πάθη? Σύμφωνα με τους στοικούς, είναι εκφύσεως άλογες κινήσεις της ψυχής ή ορμές, αν και προέρχονται από την εσφαλμένη κρίση του λόγου, εν τούτης δεν είναι κρίσεις, αλλά συστολές. Πώς συστέλλεται η καρδιά, έτσι. Μην ξεχνάμε, το ηγεμονικό είναι η καρδιά, η οποία συστέλλεται και διαστέλλεται. Είναι μεταπτώσεις της ψυχής. Το πάθος λοιπόν, λένε, είναι πέταγμα, πτιά με όμικρον ιώτα της ψυχής. Δηλαδή μια ταραχή και έξαψη που μοιάζει με πέταγμα πουλιού. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν οι στοικοί διακρίνουν τα πάθη σε 4 είδη. Λύπη, φόβος, επιθυμία, ειδονή. Εννοείται σωματική ειδονή. Αυτά τα πάθη όμως δεν γεννιούνται όπως τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη σε ένα ιδιαίτερο και άλογο μέρος της ψυχής. Συνιστούν απλά μια έκφραση της ψυχής που φέρεται σαν μια πλεονάζουσα φορά προς κάτι άτοπον, όπως λένε οι ίδιοι, παρά τον ερούντα λόγων. Αποτελούν δηλαδή μια διαστροφή του ίδιου του ηγεμονικού, που υπερβαίνει τα μέτρα του αστοχώντας, αμαρτάνοντας, είναι η αρχαία λέξη. Όπως σας έχω πει, η αμαρτία τι είναι? Είναι η αστοχία του νου. Έτσι, αν ψάξετε στα λεξικά σας να βρείτε, δεν έχει καμία σχέση με την σημερινή ηθική της ηθικοπλαστική έννοια. Η αμαρτία είναι κατά βάση η αστοχία του νου. Ο μόνος στοικός φιλόσοφος που δεν δέχεται την απόλυτη διάκριση μεταξύ ψυχής που καθοδηγείται από το λόγο και της ψυχής απ' την άλλη που κυριαρχείται από τα πάθη, αλλά αναγνωρίζει επιτέλους ότι στην ηθική ζωή υπάρχουν και γκρι μεταξύ του μαύρου και του άσπρου. Υπάρχουν διαβαθμίσεις δηλαδή. Είναι ο Ζήνων, ο ιδρυτής ο ίδιος του στοικισμού.
ήδη μετριάζει την απόλυτη απάθεια του σοφού, αφού δέχεται ότι μέσα του αισθάνεται σκιές παθών, βλέπετε. Έτσι, ανάμεσα στον σοφό και στον φαύλο και μη σοφό, δεν υπάρχει, σύμφωνα με το Ζήνωνα, αγεφύρωτο χάσμα, αλλά μια διαβάθμιση που τίνει προς το ιδεώδες του σοφού. Αυτή είναι η διαβάθμιση του προκόπτοντος. Πολύ γνωστή λέξη. Λέμε σήμερα, λέει η μάνα στο παιδί ή λέει στους γνωστούς, το παιδί μου προκόπτει, έχει προκοπεί. Είναι στοική η προέλευση, έτσι. Αυτός ο προκόπτον τι είναι? Είναι ο άνθρωπος που νιώθει ότι δεν πράττει χωρίς αρετή. Αξίζει να αναφέρουμε εδώ ότι ιδιαίτερη θέση έχει η έννοια της προκοπής στα παιδαγωγικά συγγράμματα του Ζήνωνος, που αναφέρονται στο πώς πρέπει να συμπεριφέρονται οι νέοι. Βλέπετε και εδώ πώς έφτασε αυτή η λέξη μέχρι και τις μέρες μας και συνδέεται με την προκοπή του παιδιού, όχι μόνο στη ζωή, κυρίως στο σχολείο, έτσι. Σύμφωνα λοιπόν με το Ζήνονα, όχι μόνο οι άνθρωποι μπορεί να βρίσκονται σε ενδιάμεσες καταστάσεις, προχωρώντας προς το αγαθό, προκόπτοντες, αλλά και όσα πράγματα ο Ζήνων χαρακτήρισε αδιάφορα, γιατί δεν υπάγονται ούτε στις αρετές, ούτε στις κακίες, και με αυτή την έννοια θα πρέπει να έχουν μια αξία ή απαξία, μάλλον ή τον μεγαλύτερη ή μικρότερη, σε σχέση με το απόλυτο αγαθό. Αυτά λοιπόν τα αδιάφορα, ο Ζήνων τα διαφοροποίησε με βάση την αξία ή απαξία τους σε προηγμένα, δηλαδή σε εκείνα που είναι πιο προχωρημένα, που έχουν πιο μεγάλη αξία, εφόσον βρίσκονται πιο κοντά στο απόλυτο αγαθό, και σε αποπροηγμένα, δηλαδή σε εκείνα που έχουν πολλή απαξία, εφόσον είναι απομακρυσμένα από το απόλυτο αγαθό. Τέλος, τα προηγμένα θεωρούνται ότι λειτουργούν σύμφωνα με τη φύση, κατά φύσιν, ενώ τα αποπροηγμένα λειτουργούν, όπως καταλαβαίνουμε, αντίθετα με τη φύση, παρά φύση. Με αυτή την έννοια τα προηγμένα συγκροτούν τι? Συγκροτούν το ομολογουμένο στη φύση ζήν, που είναι, όπως προαναφέραμε, η συμφωνία, δηλαδή η ομολογία με το λόγο που κυβερνά ολόκληρη τη φύση. Στο ίδιο πλαίσιο τώρα του ομολογουμένου στη φύση ζήν εντάσσεται, τι νομίζετε, το καθήκον. Οι πρώτοι που μίλησαν για το καθήκον είναι οι στοικοί, που βέβαια το καθήκον των στοικών δεν σχετίζεται καθόλου με την ηθική της κατηγορικής προσταγής και της απαγόρευσης, όπως αργότερα ορίστηκε από τον Γερμανό φιλόσοφο Ιμάνουελ Καντ. Καθήκον είναι αυτό που είναι σύμφωνο με την τάξη της φύσης, το ακόλουθον εν ζωή, που όταν το πράττουμε εύλογα βρισκόμαστε σε αρμονία με τον εαυτό μας. Με αυτήν την έννοια τα καθήκοντα, σύμφωνα με τους στοικούς, επεκτείνονται και στα άλογα ζώα, γιατί και αυτά ενεργούν σύμφωνα με τη φύση τους και ονομάζονται μέσα καθήκοντα, σε αντίθεση βέβαια με το τέλειον καθήκον που ονομάζεται κατόρθωμα, επαναλαμβάνω, και σημαίνει τι? Το καταρετήν ενέργημα, που βέβαια μόνο ο άνθρωπος μπορεί να επιτύχει. Η στοική φιλοσοφία, όπως έχουμε πει πολλές φορές, όπως άλλωστε και όλες οι φιλοσοφίες των ελληνιστικών χρόνων, είναι τι? Είναι κοσμοπολιτικές, με την έννοια ότι ο ιδανικός τους αποδέκτης δεν ήταν ο πολίτης με συγκεκριμένη εθνική, πολιτιστική και κοινωνική ταυτότητα, αλλά ο άνθρωπος της οικουμένης. Για πρώτη φορά στη στοική, στην εποχή των ελληνιστικών χρόνων, είναι που διατυπώθηκε το ιδεώδες το οικουμενικό, και
διατυπώθηκε η λέξη οικουμένη, υπόθηκε η λέξη οικουμένη. Δηλαδή ο άνθρωπος στην πρωτογενή φυσική του κατάσταση. Ειδικότερα ο κοσμοπολιτισμός των στοικών φιλοσόφων δεν είναι τίποτα άλλο παρά συνέπεια της κοσμοθεωρίας τους, ότι δηλαδή ο έλογος χαρακτήρας του κόσμου και του σύμπαντος συμπεριλαμβανομένου είναι ανεξάρτητος από τις κοινωνικές συνθήκες στις οποίες βρίσκεται κανείς. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πόσο χρησιμεύσει αυτή η φιλοσοφία ως ιδεολογία, επαναλαμβάνω, στη συγκρότηση του Ιμπέριου. Σε αυτό το πλαίσιο η οδός προς τη σοφία, λένε οι στοικοί, δεν περνά από τη μεσολάβηση της πολιτικής, αλλά ριζώνει στην ίδια τη φύση του ανθρώπου. Και υπό αυτό το πρίσμα ο στοικός σοφός αισθάνεται να έχει μια φυσική ομοιότητα με τους συνανθρώπους του, ανεξάρτητα από τη μορφή της εξουσίας στην οποία τυχαίνει να είναι υποτελής, και ότι όλοι απολαμβάνουν μια κοινή ελευθερία. Με αυτή την έννοια ο κοσμοπολίτης των ελληνιστικών βασιλείων αρχικά και της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας αργότερα αναγνώριζε συχνά τον εαυτό του στον στοικό τύπο ανθρώπου, ειδωμένου από μια άλλη οπτική γωνία, εντελώς διαφορετική βέβαια από αυτόν του πολίτη της πόλεως κράτους της εποχής του Πλάτωνος, ειδωμένου δηλαδή ως τύπο ανθρώπου που βρίσκει μέσα στον ίδιο του τον εαυτό, μέσα στη σφαίρα της ατομικής επαναλαμβάνω, προσωπικής του ζωής, τη ρίζα της ελευθερίας και της αυτονομίας του. Αγαθά που, όπως προαναφέραμε, εξαρτώνται από το αν θα αποδεχθεί ή όχι την έλογη τάξη του κόσμου και θα την ακολουθήσει. Βαίνοντας προς το τέλος τώρα της σημερινής μας ομιλίας, θα λέγαμε τι? Θα λέγαμε ότι η επίδραση της στοικής φιλοσοφίας στη διαμόρφωση του ιστορικού και πνευματικού βίου των Αλεξανδρινών και Ρωμαϊκών χρόνων υπήρξε βέβαια τεράστια, όπως ξέρουμε. Το όραμα μιας κοσμόπολης, στην οποία όλοι οι άνθρωποι, ανεξάρτητα από οποιοδήποτε άλλη διάκριση, παρά μόνο την αρετή τους, την πρακτική φρόνηση, μπορούν να ανήκουν ως κοσμοπολίτες, ως πολίτες του κόσμου. Συνέβαλε στην καλλιέργεια του πολιτικού και του πρώτου παγκοσμιοποιητικού, να μου επιτρέψετε, πνεύματος, έτσι. Είναι η πρώτη παγκοσμιοποίηση που εισήγαγε το οικουμενικό κράτος του Μεγάλου Αλεξάνδρου και τα κράτη των διαδόχων του. Αλλά και στον κοσμοπολιτικό χώρο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, της Ρώμης, η στοική θεωρία της αποδοχής και της υπακοής στο λόγο, μέσα σε μια πολιτεία οικουμενική, απαλλαγμένη από τις συμβάσεις που χωρίζουν τα έθνη και τους ανθρώπους, βρήκε πρόσφορο έδαφος και καρποφόρησε, εμπνέοντας ανθρώπους που αργότερα αναδείχθηκαν είτε ως μεγάλοι φιλόσοφοι είτε ως μεγάλοι ηγέτες. Κλείνω με το παράδειγμα βέβαια πάντοτε του τελευταίου των στοικών, του αυτοκράτορα Μάρκου Αβριλίου, που με το έργο του τάισε αυτόν, υπήρξε ο τελευταίος θεωρητικός φιλόσοφος της Στοάς. Ευχαριστώ που με ακούσατε.